Αναρχικών, προσέξτε, για να συνεννοούμαστε, με τη δική μου έννοια. Αναρχικός δεν είναι ούτε αυτός που με τις Μολότοφ, ούτε αυτοί που σπάνε καταστήματα, πεζοδρόμια, Μάρμαρα, ούτε αυτοί που κλέβουν καταστήματα. Αυτό το λέει ο Κροπότκιν εκτός από μένα, πριν από μένα και πολύ πάνω από μένα. Ένας από τους μεγάλους θεωρητικούς του αναρχισμού. Λοιπόν, για κανονικούς αναρχικούς, δηλαδή ελεύθερους σκεπτόμενους ανθρώπους, αναρχικός εκτός από τον Σέξπιρ, ήταν και ο Σοκράτης, έλεγε ο πατέρας μου, ήταν ο Ηράκλειτος. Δεν είναι αναρχικοί, δεν είναι αυτοί οι οποίοι κρατάνε μία μαύρη σημαία ή φοράνε ένα μαύρο μπουφάν και καταστρέφουν. Είναι αυτοί οι οποίοι θέλουν την ελευθερία του ανθρώπου, την ελευθερία της συνείδησης, την μη υποταγή στο κράτος, τον πόλεμο στο κράτος, όπως το θέλει και ο Μπακούνιν και ο Νίτσε, αλλά και πολλοί άλλοι, και οι αρχαίοι σοφιστές. Η καταγωγή της αναρχίας είναι από τους αρχαίους σοφιστές, όπως μας τους δίνει ο Πλάτων. Υποτίθεται που ο Σοκράτης ήταν αντίθετος, δεν έχει σημασία, αλλά ο Πλάτων μας δίνει και αυτό. Αναρχικός δεν είναι αυτός που έχει βόμβες. Είναι ο Νετσάγεφ, είναι ένας από αυτούς. Ήταν παρανοϊκός, κατά τη δική μου γνώμη. Ο Γκάντι λοιπόν ήταν ένας μεγάλος αναρχικός. Τολστοϊστής στην ουσία, είναι της κατηγορίας του Τολστόη, ο οποίος ήθελε με την ειρήνη, χωρίς πόλεμο, χωρίς σκοτωμό, να φύγουν, να σηκωθούν τα παλιόσκυλα οι Βρετανοί και να φύγουν από την Ινδία. Αυτό ήταν η πραγματικότητα και αυτό το πέτυχε.